Γιάννο, πιάσε 5 λάμπες 40 βατ για το σπίτι. Λοιπόν, να σας εξηγήσω κάποια πράγματα για τις λάμπες, ώστε να γνωρίζετε πώς θα καλύψετε σωστά τις ανάγκες σας και να μην τις παραγγέλνετε σαν πατάτες. Καταρχάς, πρέπει να διευκρινίσετε το ντουί του φωτιστικού σας. Αν δηλαδή είναι ε27, ε14, GU10 και πάει λέγοντας. Επίσης, παλιά μετρούσαμε την απόδοση της λάμπας με τα βατ. Δηλαδή, βλέπαμε μία λάμπα, πόσα βατ ήταν και καταλαβαίναμε περίπου πόσο φως θα βγάλει. Πλέον με τα LED αυτό έχει αλλάξει. Η ισχύ τους είναι πιο μικρή, δηλαδή καταναλώνουν πολύ λιγότερο ρεύμα για την ίδια ή καλύτερη απόδοση και γι' αυτό οι εταιρείες αναφέρουν τη συσχέτιση επάνω στα κουτιά τους. Η πραγματική πάντως απόδοση του εκπεμπόμενου φωτός από μία λάμπα είναι τα lumen και κριτήριο για το αν μία λάμπα είναι ποιοτική και σωστή το ορίζει το πόσα lumen ανά watt παράγει. Ενδεικτικά, μία λάμπα στα 6,5 W με 800 lumen αντιστοιχεί περίπου σαν μια παλιά λάμπα πυρακτώσεως 60 W. Ένα άλλο χαρακτηριστικό των λαμπτήρων είναι η θερμοκρασία χρώματος, που μετριέται σε Kelvin. Συνήθως οι εταιρείες ξεκινάνε από τα 2700, που είναι το θερμό κυτρινοπό φως, και φτάνουν μέχρι τα 6.500 με ψυχρό λευκό τόνο που τίνει προς την μπλε απόχρωση. Ουδέτερη απόχρωση είναι τα 4.000 Kelvin, που μοιάζει με το φυσικό φως του ήλιου και αποδίδει καλύτερα τα χρώματα. Τη χρωματική απόδοση των λαμπτήρων τη μετράει και ένας ακόμα δείκτης που ονομάζεται CRI. Όταν αυτός είναι γύρω στα 90, έχουμε πιο ρεαλιστική απόδοση των χρωμάτων, ενώ από τα 80 και κάτω δεν θα είναι και ό,τι καλύτερο σαν αποτέλεσμα. Επίσης, υπάρχουν λαμπτήρες που ντυμάρονται και κάποιοι που δεν. Οπότε είναι κάτι που πρέπει να το διευκρινίσετε κατά την αγορά σας για να μην εκπλαγείτε. Τέλος, ανάλογα με τη χρήση της και την ατμόσφαιρα που θέλετε να δημιουργήσετε στο χώρο, μπορείτε να επιλέξετε και τη γωνία διάχυσης του φωτός. Οπότε, αν θέλετε να εστιάσετε το φωτισμό σας σε συγκεκριμένα σημεία, θα πρέπει να επιλέξετε ένα λαμπτήρα spot με μικρή γωνία δέσμης έως 36 μοίρες. Ελπίζω να βοήθησα στο πώς θα αγοράσετε λάμπες την επόμενη φορά και εννοείται είμαστε εδώ σε 21 σημεία εξυπηρέτησης σε όλη την Ελλάδα για να σας βοηθήσουμε να βρείτε τις κατάλληλες.